Τι άκουσα, κόβει πολύ, ναι. Πάμε Γιώργο. Πάμε Γιώργο. Λαγκάρω. Και εγώ δεν έχει φτάσει καν ο άλλος και του λέει πάμε. Ναι, Δεν έχει κάνει, ρε. Τώρα έφτασε. Πάμε. Ω γάμο το σπίτι. Πούσε. Τρέχα Γιώργο, τρέχα. Μαλάκα έρχονται από παντού. Μαλάκα, είμαι ευκάτσο πότε να μου το σπίτι σου. Ναι, μα πού βρήκε αυτή εδώ. Δεν ξέρω. Έρχομαι. Μου λέγε πάμε και είναι δώρα μάλλον. Άντε, γεια. Χίλ στην... Πατάει μαντάρι. Ω, μαλάκα. Δεν να Λέγκα μου το σπίτι. Αντί να κάνεις χίλ στον Μαργαρίτα, κάνεις εσένα ρε γύφτο τσιγκούνι. Καταγράφονται όλα μαλακά. Πρώτον το heal μου δεν ανεβάζει τίποτα, δεν παίζω ability, βλάκα. Δώσε λίγο χίλ ρε ηλίθεια. Ναι, να με πεθάνει. Τι, το 20 health που δίνει. Κάνε μου ulti. Τι του κάνει. Δεν είχα και τη στιγμή ήταν σε cooldown. Τσιγκούνι στο γύφτο. Ρε την πάτησε να Θα το φύγει δω να τρέχει μετά. και πραστός ρε. 4 δευτερόλεπτα ήθελα να κάνει. Γύφτος ρε, από το Μενίδη είσαι. Ω, μαλάκα. Δεν να